πρώτη μέρα σε καινούργιο σχολείο μου σύστησε να αλλάξει περιβάλλον. Αχ, η ζωή στο παλιό μου ήταν ανυπόφορη. Γιατί να μας κάνουν bullying, ενώ μπορούμε να κάτσουμε, να μιλήσουμε και να τα λύσουμε? Ας μην γίνει και τούτη η πόρτα η εφιάλτης μου. Ίσως εδώ να είναι διαφορετικά τα πράγματα. Ελπίζω να μην με κάνουν bullying και στο διάλειμμα και στη τάξη και να μην με χτυπάνε. Άραγε και εδώ θα με κοροϊδεύουν επειδή είμαι πολύ ψηλός? Αχ, και αν με πούν ξανά εξάχρονο και αν με φωνάζουν πρωτάκι? Τι θα γίνει, πάλι θα μου κάνουν τρικλοποδιές για να μου πέσει το φαγητό? Αχ, αυτό το γέλιο τους, ακόμα έχει στα αυτιά μου. Με κολούσαν στο τουλάπι και με φώναζαν χλαπάτσα. Αχ, Θεέ μου, ας μην γίνει και εδώ. Ελπίζω να μην έρχονται στο διάλειμμα και να με χτυπάνε, να μου ρίχνουν νερό και να μην μου πετάνε κάτω τα πράγματα. Θα μου φωνάζουν τα εκτάκια πάλι 1-20 και θα παίζουν κορόιδο με το παπούτσι μου. Θα με κοροϊδεύουν πάλι τα παιδιά, πάλι θα είμαι μόνη μου στο διάλειμμα. Τι θα γίνει αν με περάσω αυτή την πόρτα? Πάλι θα με λένε φυτό επειδή διαβάζω πολλά βιβλία. Βίζω σε αυτό το σχολείο να μην λένε μυστικά πίσω από την πλάτη μου. Έφτασα. Να η πόρτα του σχολείου. Διστάζω. Θα προχωρήσω. Ναι, θα περάσω την πόρτα.